Και γεια σας παιδιά, The Cool Boys εδώ. Είμαι ο Eric95 και σήμερα, από ό,τι είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω για ποιο λόγο θα σταματήσουμε να κάνουμε gaming videos. Και όχι, δεν θα σταματήσουμε το gaming και δεν θα σταματήσουμε ούτε το gaming ούτε το κανάλι, και βέβαια απλά θα υπάρχει διακοπή για όλο το κανάλι. Δεν ξέρω, πάντως να ξέρετε ότι δεν θα είναι ίδια τα βίντεο, οι σειρές θα έχουν αλλάξει. Το μόνο το οποίο τώρα θα βλέπετε θα είναι Jukes Flash από Juke Flash από LOL, λογικά, με troll μουσικές, έτσι λίγο ωραίο. Θα βλέπετε από Minecraft, άντε να βλέπετε κάποιο καλά kills και τα λοιπά. Κατά άλλα θα βλέπετε κάτι άλλο, οπότε για την ώρα μέχρι να βρούμε fraps, κάτι να βρούμε, ωραία. Οπότε θέλω να με συγχωρήσετε όσοι βλέπατε τις σειρές, Minecraft και όλα αυτά. Δεν θα υπάρχουν, θα τα αφήσω όμως, ωραία, για ώστε να τα δουν ξανά θα τα αφήσω. Αυτό όμως το οποίο θα διαγράψω για μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να είναι τα games. Ωραία, αλλά tutorials θα έχουμε, γιατί μπορώ να καταγράψω tutorials. Και έχω το OBS, ωραία, και μου λέτε γιατί απλά δεν κάνεις βίντεο με το OBS. Γιατί για κάποιο λόγο κρασάρει και θέλω να βρω διάφορα, πώς το λένε, να βρω τις ρυθμίσεις βασικά για να κάνω βίντεο, ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Συγγνώμη για όσους παρακολουθούσατε αυτά τα πράγματα και τα λέμε στο επόμενο troll βίντεο. Κάτι, τέλος πάντων. Γεια σας.